απόφαση, μωρό μου. Θέλω να ζήσω το όνειρό μου. Μη φοβηθείς, μη τα αρνηθείς, μέσα του πρωταγωνιστή. Λοιπόν, πριν πάμε τώρα, ο Δημήτρης θα μείνει ή θα φύγει, ό,τι θέλει θα κάνει. Ο Παναγιώτης και η Μαρία θα σας δείξουν πολύ όμορφο τρόπο και να φτιάχνετε χειροποίητες λαμπάδες καταπληκτικές που έχουμε εδώ. Θα σας δείξουμε. Αγάπες. Πάμε να δεις τι μπορούμε να κάνουμε τα χεράκια. Πάμε να φτιάξεις τη λαμπαδίτσα. Θέλω τη λαμπαδίτσα που θα πάρω το βράδυ από τα χέρια σου, Μαρία. Έτσι, θα σου φτιάξω Τα χέρια σου, Μαρία. Ναι, γιατί εσύ δεν ξέρεις. Γεια σας, τι κάνετε, καλά είστε? Γιώργος και Φωτεινή Σουλιώτη είναι μαζί μας. Γεια Και θα σας. διαλευκάνω, τι κάνετε? Καλή Ανάσταση, με υγεία. Θα φτιάξουμε- Φιληθούμε με καλά συμπτώ. Τη λαμπαδίτσα του Παναγιώτη. Χειροποίητες λαμπάδες για την τελευταία στιγμή. Λοιπόν, πριν φτιάξουμε τη λαμπαδίτσα, μου ρίξτε μια πορεία. Είστε ζευγάρια ή αδέρφια? Ζευγάρι, καλέ. Έχουμε ένα ζευγάρι που θα μας φτιάξει λαμπάδες. Πού φυλάω? Εκεί φυλάω. Λοιπόν, ωραία ιδέα. Πάρα πολύ ωραία, Προλαβαίνουμε σήμερα, οικονομική. Μεγάλο Σάββατο. Δεν έχουμε οργανωθεί, γιατί είμαστε και λίγο τελευταία στιγμή. Και δεν χαλάμε χρήματα, το φτιάξουμε με τα χεράκια. Λοιπόν, για δείξτε μας και θα φτιάξουμε κι εμείς. Τι κάνουμε, έχετε διάφορα. Χειροποίητες λαμπαδίτσες με διάφορα στοιχεία. Αυτές όλες χειροποίητες, Είναι όλες Πολύ χειροποίητες με ωραίες. αρωματικά κεριά. Κατά πρώτον, έχει μυρίσει ο τόπος εδώ. Είναι υπέροχο το άρωμα του κεριού. Τα κεριά είναι όλα Οπότε- χειροποίητα, ναι. Διαλέγουμε μία λαμπάδα που θέλουμε. Πάμε στα Για να εκκλησιαστικά, δεν τα βρίσκουμε ξεκινήσουμε. αυτά. Αυτή είναι ειδική παραγγελία για μας. Μας τα κάνει κεράς δικός μας. Α, εντάξει, οκ. Έχει ένα κείμενο, πάρεις, έχει. Ο μέσος του Αλλά θα μας δει. σε ένα οποιαδήποτε χειροπλαστείο υπάρχουν αγοράσετε και σίγουρα. τις αρέσκειες του. Απλά αυτό είναι Χρώμα, λίγο μέγεθος, ιδιαίτερο. σας αρέσει? Με άρωμα. Είναι πολύ ωραίο. Είναι υπέροχα. Εδώ έχουμε φτιάξει κάτι απλό με πετσετούλα προσώπου. Συγγνώμη, δεν είναι κουκλάκι έτοιμο αυτό. Είναι μια πετσετούλα προσώπου. Πετσετούλα προσώπου που έχουμε διακοσμήσει σε ύφος κουκουβάγιας. Συγγνώμη, δείτε το, είναι καταπληκτικό. Εγώ νόμιζα ότι έχουν βάλει ένα κουκλάκι πάνω. Οπότε είναι και χρηστικό μετά. Βγάζει την πετσετούλα. Ναι, έτσι. χρησιμοποιείται πετσετούλα. Την κάνει σαν δώρο και δίνει και ένα αντικείμενο. Εδώ λοιπόν τι θα μας δείξετε εσείς για να Εμείς ξεκινήσουμε θα να φτιάχνουμε την πρώτη μας λαμπάδα. κουκουβάγια, πώς φτιάχνεται με πολύ απλό τρόπο, με την δείξουμε πετσετούλα αυτό. προσώπου. Πολύ ωραία. Είναι με πετσέτα από το σπίτι μας. Λοιπόν, εγώ τέτοιες πετσετούλες έχω στο σπίτι, οπότε πρέπει να δω Είναι γιατί πάρα θέλω πολύ να απλό, φτιάξω οπότε- μια τέτοια λαμπάδα. Ανοίγουμε λοιπόν την πετσετούλα. Αναλόγως το μέγεθος της πετσετούλας που θα χρησιμοποιήσουμε, Ναι. θα είναι και το μέγεθος της Α, κουκουβάγιας του που θα φτιάξουμε, διακοσμητικού. του διακοσμητικού στοιχείου. Έτσι ορθογώνια τη θέλουμε πάντως, Ναι. Σε αυτό το μέγεθος θα φτιαχτεί η συγκεκριμένη κουκουβάγια. Τέλεια. Αρχίζουμε και τυλίγουμε λοιπόν την πετσετούλα μας. Ναι. Με πολύ απλές κυλήσεις. Οποιαδήποτε πετσέτα, σε ό,τι χρώμα Οποιοδήποτε θέλουμε. χρωματάκι θέλουμε και σε οποιοδήποτε πάχος πετσέτας. και Αυτό να είναι ωραίο, γιατί άμα έχεις και παλιές πετσέτες που δεν τις χρησιμοποιείς, Τις κάνεις κουκουβάγιες. πιάνουν τόπο. Εμείς Είναι αυτό και ένα λέμε. πολύ εύκολο δώρο. Ότι προσπαθούμε με τα πράγματα που έχουμε στο σπίτι μας, Ναι. ακόμα και με Για κάτσε απλά να χάσουμε πράγματα, τη με δράση. λίγη φαντασία να κάνουμε. Τι κάτι τύλιξε λοιπόν, την έκανε σαν λουγανικάκι. Τυλίξαμε την Τι πετσετούλα μας. γίνεται. Ναι, κάνουμε τώρα το Γυρίζουμε τα πιάσιμο. πλαϊνά. Σαν πεταλάκι και γύρισε τα πλαϊνά. Και εδώ για να το στερεώσουμε θα πάρουμε ένα λαστιχάκι. Καλά, είναι εύκολο. Συγγνώμη, τόσο εύκολο. Θα φτιάξω κι εγώ. εύκολο. Ωραία. Μαρία, πώς και μην κάνεις κανένα άλλο πουλί εσύ. Εντάξει. Κουκουβάγια θέλουμε. Φτηνό θα είναι. Φτηνό ας Θα το είναι. φορέσετε. Πετούμενο να είναι. Θα το στεκούμενο φορέσετε, είναι. λέω, θα Και το έπειτα τη κρατήσετε. διακοσμούμε όπως θέλουμε εμείς. Εδώ θα βάλουμε λοιπόν Πολύ τα ωραία. ματάκια. Ο Ραφαηλίδης, ενώ. Ναι. Σιγά σιγά. Πείτε μου εδώ, βοηθήστε Ο με. Ραφαηλίδης τι, Μαρία, κάτι μουρμουράνε από τα δοντάκια. Όχι, εντάξει, Σημαίνει. εμείς πάμε καλά. Λοιπόν, δείχνουμε και μιλάμε και λέμε ότι φτιάχνω μία κουκουβάγια καφέ. Καλά το πας, καλά το πας. Καλά, δεν το πάω. Βέβαια το Έτσι. καφέ. Ναι. Τα αυτιά εδώ. Καφέ είναι η κουκουβάγια, Παναγιώτη μου. Εγώ καφέ τι θέλω. Τώρα που παίρνει τη μορφή της κουκουβάγιας είναι καλά. Ωραία. Τι λαστιχάκι να βάλω μόβ. Θα τα κολλήσει τα ματάκια. Τα ματάκια θα τα Με κολλήσουμε κόλλα. εδώ, είτε με κόλλα είτε με σιλικόνη. Καλά, δεν το Τέλεια. πάω. Ό,τι έχουμε στο σπίτι μας. Αν έχουμε κολλήτσα, κόλλα. Αλλιώς τη σιλικόνη μας. Τα ματάκια την είναι ένα κουμπάκι που έχει Ένα κολλήσει κουμπάκι το πάνω. οποίο έχουμε κολλήσει είναι ένα πλαστικό ματάκι. Πλαστικά ματάκια που τα βάζουμε παντού. Κουμπάκια θα είναι χάσουμε κουμπάκια δουλειά που πιθανόν να έχουμε στον οικοκυριό μας. και Εγώ μπορούμε μπορώ να να, χρησιμοποιήσουμε. μπορώ να βάλω κουμπάκια, λουλουδάκια στα μάτια Ό,τι της. θέλεις μπορείς Και να για βάλεις. ράμφος τι έχεις βάλει. Έχουμε βάλει Εδώ έχεις βάλει κάτι. Ένα κομμάτι Ναι. πλαστικό, Ένα μια πένα μπορείς να κομματάκι, χρησιμοποιήσεις. ναι. Και μια Έλα, πένα από παίρνεις κιθάρα μπορείτε να Περνάω βάλετε. από Για μάτι. Παιδιά, θα με πάρετε βοηθό. Έχετε βάλει και ποδαράκια εδώ. Και ποδαράκια. Σύρμα Ναι, πίπας. ρε, είναι Σύρμα πίπας. πίπας. Κουκουβάκια φτιάχνουμε, χωρίς πόδια, θα την Θέλω έχουμε. να σου πω ότι δεν κάνουμε μια αφαιρετική κουκουβάγια, κάνουμε μια καλή κουκουβάγια. Σωστή Συγκεκριμένα. κουκουβάγια με ματάκια, Συγγνώμη, με ράμφος και σύρμα πίπας από κάτω. Το ξέρεις το σύρμα πίπας? Τι είναι το σύρμα πίπας? Το σύρμα πίπας δεν ξέρεις? Είναι το σύρμα με το οποίο καθαρίζουμε τις πίπες. Έλα ρε εσύ, όχι δεν το ξέρω. Το λέει και εσύ Μαρία, δεν σε ρωτήσω κάτι. Τι καταλαβαίνεις το σύρμα πίπας? Τη σιλικόνη τη βάζω εδώ εγώ. Ή στα Βάζεις στο μάτια. κουμπάκι. Α, στο κουμπάκι. Κουμπάκι. Και αυτό. Ναι, πολύ. Αλήθεια.
Όχι, είμαι πολύ προσεκτική. Να ρωτήσω κάτι. Η κουκουβάγια πραγματικά ήταν. Την είδατε έτσι, θα την κάνετε την κουκουβάγια σήμερα. Και ας έχετε λαμπάδα, αφήσετε στην άκρη, φτιάχτε μια κουκουβάγια και πηγαίνετε στην εκκλησία. Τα άλλα που έχετε φτιάξει εδώ είναι επίσης χειροποίητα. Είναι χειροποίητα, είναι. Ο ελέφαντας, το σκυλάκι. Μα κοιτάξτε, δεν είναι το σκυλάκι. Παιδιά, κοιτάξτε λεπτομέρεια. Είναι όλα φτιαγμένα από πετσετούλες. Πολύ ωραία. Να σου πάρω λίγο. Βεβαίως. Να κολλήσουμε λίγο τα ποδαράκια. Εδώ εντωμεταξύ, μέχρι να φτιάξουμε εμείς τις κουκουβάγες και τα ελεφαντάκια και όλα αυτά, να μας πείτε λίγο και γι' αυτό εδώ το πολύ ωραίο το πλεκτό που είναι κουκουλιάρικο και νομίζω ότι τα παιδάκια θα θέλουν τέτοια κουκλάκια. Θα τους αρέσουν πολύ. Από απλό νήμα. Από νήμα το πλέκετε αυτό. Πλεκτό. Ναι. Εύκολο. Μέσα σε. Πολύ Τα ωραία. παιδάκια που έχουν μια τάση έτσι και. Αυτό το κουκλάκι είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι λιονταράκι, Πολύ μου αρέσει το λιονταράκι. Μαρία, Ναι. για τα παιδάκια θέλω να ρωτήσω κάτι που θέλουν συνήθως παιχνίδι με τη λαμπάδα τους. Τι κάνουμε, μπορούμε να πάρουμε Μπορούμε να πάρουμε. ένα έτοιμο παιχνίδι της αρέσκειας των παιδιών και να το προσαρμόσουμε. Να πάρουμε μια απλή σφεντόνα. Πολύ ωραίο. Ξύλινο, ρομαντικό, νοσταλγικό. Που γνωρίζουμε και Ή μπορούμε. νέα πράγματα. Το αυτοκινητάκι βλέπω. Το ξύλινο αυτοκινητάκι ή αν είναι και πιο μικρό ακόμα και χρηστικό. Πλαστικό που είχαμε βάλει στη μέση. Α, μουσικό όργανο. Να και ένα ντέφι. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Οπότε με οτιδήποτε κάνουμε ένα έργο τέχνης υπέροχο και ένα αναμνηστικό Και χρηστικό. και χρηστικό. Και έχετε και πιο υπερπαραγωγές, βλέπω εδώ. Ωραία. Είναι χειροποίητη Έχει φτιάξει κούκλα. πάρα πολύ ωραίες και μπορούμε να συνδυάσουμε και να παίξουμε με τα χρώματα. Χειροποίητη Δηλαδή κούκλα. το κερί. Όλη είναι από καλούπι, πορσελάνη, Εδώ μπορούμε να τη δέσουμε. Η δικιά μου είναι έτοιμη. μακιγιάζ. Τέλεια. Αυτό είναι όλο χειροποίητο, δικό σας. Παιδιά, είστε καταπληκτικοί. Έτοιμη μια κουκουβάγια. Αλήθεια. Μαρία, αυτή την έκανες εσύ. Όχι, εγώ κάνω εδώ άλλη. Και τι μου δείχνεις αυτή για να μου κάνεις την έξυπνη. Μου δείχνει το αριστούργημα για να μου κάνει την Κάτσε έξυπνη. τώρα, Και δεις το αυτό δικό που της δεν κάνω μοιάζει εγώ. καν με πουλί, όχι με κουκουβάγια. Είσαι καλά. Και εδώ Σε θα ποιο πουλί διακοσμήσουμε. έχει φουντωτή στρογγυλή μύτη. Να σου πω κάτι, πρέπει να έχουμε και φαντασία σε αυτή τη ζωή. Έχω φτιάξει το δικό μου πουλί. Το δικό. Αν έχεις φτιάξει το δικό σου, πάω πάσο. Εδώ θα διακοσμήσουμε πολύ λιγάκι το ωραία κεράκι φωτογράφια. μας Τέλεια. με κορδελίτσες, ούτως ώστε να βάλουμε πάνω ό,τι χειροποίητο έχουμε φτιάξει. Αχ, αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν βλέπω λαμπάδα με σκηνάκι, μπορεί να είναι. Οπότε οποιοδήποτε απλό. θελήσει να βγάλει επίθετο διακοσμητικό στοιχείο θα έχει ένα κεράκι στολισμένο. Κάνουμε Για να το. πάει στην εκκλησία. Ετοιμάζουμε το background. Αυτή να σου πω. Μπορείς να την στολίσεις και λιτά, δηλαδή να βάλεις το σπάγκο σου και αυτά και να της κάνεις ένα λιτό στολισμό για έναν πιο μεγάλο άνθρωπο που δεν θέλει και πολύ Για όλες τις ηλικίες. φαντεζή λαμπάδα να κρατήσει. Ουσιαστικά μας δείχνει τρόπους για να στολίσουμε ένα κερί, παιδιά, που δεν χρειάζεται να κάνουμε και υπερβολές και υπερπαραγωγές. Με απλά πράγματα ναι. που έχουμε μέσα στο σπίτι. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ή που μπορούμε να βρούμε εύκολα. Σούπερ. Πολύ ωραία. Συνεταιρικά να το κάνουμε. Ναι, την Πιάνω τα χέρια κουκουβάγια. μου και δεν έχω φτιάξει τίποτα. Πώς να Δεν πειράζει, Παναγιώτη μου. Καταλαβαίνεις, Παναγιώτη μου. Ναι, εσύ Έχεις απλά δίκιο, φιλιό. θα... Σε ευχαριστώ για αυτό που είπες. Δεν μπορώ να το μεταφέρω, Έτοιμη. αλλά σε ευχαριστώ. Έτοιμη είναι. Καταπληκτική φιλιό για Νακοπούλου. Καλή Ανάσταση πάνω εκεί. Το Σε δικό εσάς, μου τους είναι ήρωές αυτό. μας. Σας αρέσει? Μαρία, πρόσεχε, μη σου φύγει μόνο. Είναι. κουκουβάγια. Τέλειο, δεν είναι? Πάρα πολύ ωραίο, βέβαια. Ναι, πολύ ωραίο. Ευχαριστώ, παιδιά. Πρέπει να βάλουμε- Ήταν πάρα πολύ εύκολο, πρέπει να σας πω, γιατί αφού Ήταν μπόρεσα πάρα πολύ εγώ... εύκολο γιατί Δύο έκανες λεπτά. κάτι εντελώς δικό σου. Δεν έκανες καμία Μπορείτε- κουκουβάγια ποτέ, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Όχι, είναι πάρα πολύ Δεν θα τη ωραίο. βάλεις σε λαμπάδα, έτσι θα το κρατήσεις. Α, ναι. Με το πουλί θα πας. Παιδιά, πού σας είναι βρίσκουμε έτοιμη. και πού μπορεί κανείς να προμηθευτεί έστω και τελευταία στιγμή τις λαμπάδες αυτές τις Άψογα. υπέροχες χειροποίητες. Το site μας είναι το eShop for All. E-shop for all ή παύλα shop ή μία λέξη. E-shop, μία E-shop, λέξη. Μία λέξη. Ο αριθμός 4, all.gr. Που μπορούν να πάρουν και διάφορες ιδέες, έτσι, εκτός των άλλων. Σίγουρα. e-shop4all.gr. Πάνω από 1000 σχέδια. Φαντάζομαι, εδώ ήρθατε και μας έχετε ενθουσιάσει στο δευτερόλεπτο. Λοιπόν, σας εδώ ευχαριστούμε θα πάρα πολύ. Καλή Ανάσταση να έχετε. ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα e-shop4all.gr. πολύ. Ναταλία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδαμε και τις λαμπάδες μας τις πάρα πολύ ωραίες. Πάμε να κάνουμε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, να διαφημιστούμε ωραία και αγαπημένα. Αμέσως μετά, πετάει στο πλατό μας και στο καναπέ μας η πολύ όμορφη και πολύ σεξι Βίκη Καβουρά. I miss you.